Αυντιάη, μια πάσα στο χώρο και τρέχει ο Μπαλό ένας με έναν με τον Μιχαηλίδη. Χαμηλά το σουτ, αρκετά φτωχό για να ενοχλήσει τον Παυλένκα. Εδώ βγήκαν καλά, αρκετό ανοιχτό χώρο διαθέσιμο οι γηπεδούχοι, αλλά αυτό δεν ήταν κάτι. Εξελίσσεται σε δεύτερο χρόνο η επίθεση με μια σέντρα του Αυντιάη, η οποία προσπέρασε και τον Μπαλό και τον Ατζέμανγκ, και εδώ πετάει το πουλάκι που λένε, μια ευκαιρία για την Wolfsburg. Πρώτο δοκάρι, σηκώθηκε για την κεφαλιά ο Μεϊτέ, δεν έφτασε στην μπάλα και τώρα πάσα αντεπίθεσης του Αυντιάη και φεύγει ο Μπαλό τέτα-τέτ με τον Παυλένκα και πάλι όπως και στην Τούμπα ο Γύρι Παυλένκα τον σταματάει. Καθαρή ευκαιρία της Wolfsburg σε κόρνερ του ΠΑΟΚ. Μολονότι παρατήρησα ότι δεν άφησαν ούτε ένα παίκτη για αντεπίθεση, δεν χρειαζόταν, γιατί τα τρεξίματα του Μπαλό αλλά και η ακρίβεια στην πάσα του Αυντιάη ήταν τέτοια που έφεραν την Wolfsburg σε θέση για γκολ την ώρα που πατάμε πια στο 40ο λεπτό της αναμέτρησης. Στο Klagenfurt 0-0. Με την μπάλα στημένη το χτύπημα από τον Ντόνις Αυντιάη. Κεφαλιά από το πέναλτι. Μια κεφαλιά από τον αριστερό στόπερ, τον Νίκολας Βίμερ, έξω. Κλέψιμο του Κένι στον Ρένερ και άμεση σέντρα. Κωνσταντέλιας από την κεφαλιά πίσω του Τσάλοφ. Τέσσερις βάζει στο τείχος ο Πόλστερ και έναν σχεδόν ξαπλωμένο πίσω από τους τέσσερις για την περίπτωση του συρτού χτυπήματος. Μένει ο Σδόιεφ, Μιχαηλίδης, απομακρύνεται ο Ιβανούσετς, απομακρύνεται ο Κωνσταντέλιας και δύο παίκτες του ΠΑΟΚ δίπλα στο τείχος της Wolfsburg. Μιχαηλίδης σουτ έξω. Κένι, ο Ζίβκοβιτς, ο Άγγλος αμέσως στη σέντρα, χαμηλά, όχι με δύναμη, Διαμπατέ. Μιχαηλίδης ανανεώνει τις επιθέσεις στο ΠΑΟΚ, ένα ξερό σούτ από τον Γιάννη Μιχαηλίδη, αυτό ήταν. Χρειάστηκαν 150 λεπτά παιχνιδιού για να δούμε ένα σούτ του ΠΑΟΚ στον στόχο και το έκανε ο αριστερός του στόπερ, ο Γιάννης Μιχαηλίδης, από τα 40 μέτρα. Σαν άλλος Κώστας Κουλιεράκης. Τσάλοφ δεν κράτησε την μπάλα. Γκάτερ Μάιερ ανάμεσα σε πολλούς. Κάποια στιγμή θα σταματούσε. Κωνσταντέλιας, ανοιχτό πάρσιμο της μπάλας. Πέρασε όμως από το Βίμερ και κάνει την πάσα γρήγορα για τον Ζίβκοβιτς. Ανεβαίνει ο Τσάλοφ, ανεβαίνει και ο Πέλκας. Η σέντρα του Ζίβκοβιτς, κεφαλιά του Τσάλοφ έξω. Η μπάλα σχεδόν φίλησε το γάμα της εστίας του Πόλστερ. Καλή μετάβαση από τον δικέφαλο, γρήγορη. Στο τέλος η σέντρα ακριβίας του αρχηγού του Άντρια Ζίβκοβιτς, η γυριστή κεφαλιά του Τσάλοφ και πάσα του Ζούκιτς για να φύγει ο Ατάγκα που ανοίγει το διασκελισμό. Ο Γκανέζος κυνηγάει ο Κεντζόρα, γυρίζει ο Ατάγκα, Ζούκιτς, δρίμπλα στον Μεϊτέ και η μεγάλη απόκρουση από τον Γύρι Παυλένκα. Ο Άγιος Γύρι. Εξαιρετική αντεπίθεση της Wolfsburg, βασισμένη στην ταχύτητα του Ατάγκα. Εδώ ο Ζούκιτς απέφυγε τον Μεϊτέ. Καμαρά. Ζίβκοβιτς μέσα. Κένι απ' έξω. Το σούτ του Ζίβκοβιτς έξω. Έσταζε
το φαρμάκι της η μπάλα σε αυτή τη διαδρομή από το αριστερό πόδι του Άντρεα Ζίβκοβιτς προς την εστία του Πόλστερ. Πέρασε πολύ κοντά, αλλά έξω, με ακινητοποιημένο τον Αυστριακό τερματοφύλακα. Μεϊτέ, Καμαρά, τέλος. 0-0, από 0-0 κάνει όσο 0 από 0. 0. Αυτή είναι η ιστορία του αυγουστιάτικου ζευγαριού μέσα στην ζέστη του Κλάγκενφουρτ, παρά το γεγονός ότι είμαστε στις Άλπεις. Κωνσταντέλιας, η κόντρα και βγάζει μετά τη σπόντα στο σώμα του Διαμπατέ ο Πόλστερ την μπάλα κόρνερ. Είναι 9 η ώρα τοπική, 10 στην Ελλάδα, με θερμοκρασία αυτή την ώρα στους 27 βαθμούς. Ο Πέλκας απευθείας έξω. Ναι μεν όχι μακριά από την εστία, αλλά ούτε η δύναμη της μπάλας ήταν τέτοια, ούτε η κατεύθυνσή της που προβλημάτισε ιδιαίτερα τον Πόλστερ. Μία πάσα του Καμαρά και εύστοχη στον Ζίβκοβιτς. Κερδίζει τις κόντρες, κερδίζει τις μονομαχίες με τους αντιπάλους του. Το σουτ έξω από τον κάπτεν του ΠΑΟΚ. Καλή ατομική ενέργεια από τον Άντρεα Ζίβκοβιτς. Το πήρε πάνω του. Εδώ το δεύτερο μισό της ενέργειάς του. Πάσα του Ρένερ για τον Ζούκιτς και βγαίνει ο Ατάγκα με απαιτήσεις. Ο Ζούκιτς φέρνει την μπάλα μπροστά. Τελειώνει τη φάση, άστοχη. Και κλέψιμο του Χατσίδη. Στην πάσα του Διαμπατέ έρχεται ο Καμαρά για ένα σουτ. Γκολ! Γκολ! Στο 115. Αυτό ήταν ο εκτελεστής από τα 25 μέτρα. Ο Μαντί Καμαρά. Ένα κακό λάθος από τον Σεκ Μαμαντού Διαμπατέ. Ένα κλέψιμο από τον Χατσίδη. Ήρθε από την πίσω ζώνη ο Μαντί Καμαρά. Άχαστο σουτ στις αράχνες, στη γωνία, στο γάμα του Πόλστερ. Όχι για πρώτη φορά στην καριέρα του. Για πρώτη φορά στην ιστορία του ΠΑΟΚ σε ευρωπαϊκό παιχνίδι σε αυστριακό έδαφος. Αλλά και το πρώτο γκολ του ΠΑΟΚ γενικώς μέσα στην σεζόν της εκατονταετίας που ξεκίνησε μία εβδομάδα πίσω στην Τούμπα. Μάντι Καμαρά. Εδώ είναι το λάθος του Διαμπατέ, το κλέψιμο του Χατσίδη. Εν συνεχεία διώχνει ο Βίμερ και έρχεται στη δεύτερη μπάλα ο Καμαρά για ένα σουτ με εκπληκτικά φάλτσα. Ατάγκα. Δεύτερο δοκάρι. Γκάτερμαϊερ στην κεφαλιά. Το σουτ έξω από τον Ζούλτσνερ. Τίποτα δεν έχει τελειώσει, αλλά τώρα τελειώσαν όλα. Ακραία συναισθηματική στιγμή και για τα αγόρια με τα λευκά, αλλά και για τα αγόρια με τα μαύρα.